Δεν μπόρεσα ποτέ να φανταστώ πώς γίνεται να είναι αλλιώς ο παράδεισος. Η ταινία για τον Νίκο Καζαντζάκη με την υπογραφή του Γιάννη Σμαραγδί έκανε το παρθενικό της ταξίδι χθες το βράδυ και όπως ο ίδιος ο σκηνοθέτης είχε εδώ και καιρό πει, δεν θα μπορούσε αυτό το ταξίδι να ξεκινήσει από οπουδήποτε αλλού πέρα από τη γη που γέννησε το μεγάλο Έλληνα στοχαστή, αλλά και τη δική του πατρίδα, δηλαδή την Κρήτη και το Ηράκλειο. Εμείς οι Έλληνες, εμείς οι Κρητικοί, δεν είμαστε για τα μικρά. Το ελληνικό ήθος είναι χρήσιμο στην ανθρωπότητα, διότι εμπεριέχει μέσα το μέτρο, την ηπιότητα, την ευγένεια, το ανώτερο ήθος. Αυτό αντιπροσωπεί ο Καζαντζάκης. Αν όλα γίνουν με αξιοπρέπεια, χωρίς φόβο, χωρίς να ζητούμε ανταμοιβή, τότε όλα είναι καλώς καμωμένα. Η πρεμιέρα της ταινίας έκρυβε συγκίνηση και δυνατές στιγμές με άρωμα Κρήτης. Χορούς και ακούσματα από τη Μεγαλόνισσο που έντυσαν και την ίδια την ταινία, που είχαν την ευκαιρία να παρακολουθήσουν στην πρεμιέρα της χθες το βράδυ σε μια κατάμεστη αίθουσα του κινηματογράφου Τάλος Οντεών, όσοι συμμετείχαν σε αυτή και στήριξαν την υλοποίησή της. Οι θεατές που θα μπουν μέσα θα εισπράξουν αυτή την απαλότητα που είχαν. Που έχουν οι ψυχές των ανθρώπων που τις έκαναν, γιατί η ταινία δεν την έκανα εγώ, την κάναμε όλοι μαζί. Στο πλευρό του σκηνοθέτη ήταν όλοι και με τη συγκίνηση να ξεχυλίζει. Όπως μία εκ των πρωταγωνιστών της ταινίας, τη Μαρίνα Καλογύρου που ενσάρκωσε την Ελένη Καζαντζάκη, τη σύντροφο επί 33 χρόνια του μεγάλου κριτικού στοχαστή. Εγώ τώρα αυτή τη στιγμή νιώθω πάρα πολύ συγκινημένη ξαφνικά, ενώ μέχρι την πόρτα ήμουν πολύ ήρεμη. Τώρα ξαφνικά δεν ξέρω που νιώθω ότι. Όντως τελείωσε αυτό το ταξίδι που ξεκίνησε τόσο όμορφα με το που διάβασα το σενάριο και έκλαψα 7 φορές διαβάζοντας το σενάριο την πρώτη φορά. Και τώρα ξαφνικά συνειδητοποίησα την ώρα που μου μιλούσε ο κύριος Μαραγδής ότι είναι όντως η ώρα. Και ξαφνικά συγκινήθηκα πολύ. Αυτή τη στιγμή είναι και για μας μια στιγμή μεγάλης αγωνίας, γιατί η ταινία θα βρεθεί απέναντι στον κόσμο. Ξέρουμε ότι κατατέθηκε πολύ μεγάλο σκόπος και συνέστημα. Και ελπίζω με αυτά να βρουν την απήχηση που όλοι θέλουμε. Για το μεγάλο του όνειρο να κάνει μια ταινία για τον Νίκο Καζαντζάκη, μίλησε ο Γιάννης Μαραγδής, που μέσα από τη νέα του κινηματογραφική δουλειά δεν χάνει, όπως είπε, την δυνατότητα και την ευκαιρία να εξυμνήσει την Κρήτη, τους ανθρώπους της, το ήθος και τη δυναμική της ψυχής τους. Ο Καζαντζάκης έγραφε με δάκρυα και αίμα. Εγώ την έκανα με δάκρυα, πόνο αλλά και αγάπη. Σας ευχαριστώ που είστε σήμερα εδώ. Ανάμεσα σε όσους παρακολούθησε την ταινία και ο μικρός Αλέξανδρος Καμπαξής, που υποδίθηκε τον Νίκο Καζαντζάκη στην παιδική του ηλικία και μάλλον από αυτή την εμπειρία του αποκόμισε δυνατές στιγμές. Πέρασα ωραία. Τι είναι αυτό που σου άρεσε πιο πολύ? Η πρώτη σκηνή. Θα μας την αποκαλύψεις? Ναι. Για πες. Απλώς προχωράμε με τον πατέρα μου και πάμε στον τάφο. Mm-hmm. Ναι. Ήξερες πράγματα που, μάλλον έμαθες πράγματα που δεν ήξερες για τον Καζαντζάκη? Ναι. Σύμνος για την Κρήτη και την Ελλάδα γενικότερα. Είχε δυνατές στιγμές σαν ταινία, έτσι? Σίγουρα, σίγουρα. Το στίγμα του Μαραγδίδης, αυτό που σας είπα, ύμνος για την Κρήτη και την Ελλάδα. Με συγκίνησε πάρα πολύ. Ήταν κάτι διαφορετικό. Φάνηκε η ωριμότητα εδώ του σκηνοθέτη και με εντυπωσίασε πάρα πολύ. Ο Γιάννης Μαραγδής με την ταινία του και την επιλογή της πρεμιέρας στο Ηράκλειο, όπως είπε, ήθελε να ευχαριστήσει όσους στήριξαν το δύσκολο και σε οικονομικό επίπεδο εγχείρημα σε εποχές κρίσης, όπως την οικογένεια Λεπιδάκη, στην οποία έκανε ιδιαίτερη αναφορά. Ξέρετε ποιο είναι το ελληνικό ήθος? Η χειρονομία που έκανε ο κύριος Λεπιδάκης όταν απελευθερώθηκε, όταν το ρωτήσανε για τους απαγωγείς και έκανε. Αυτό είναι το ελληνικό ήθος. Δεν επιτίθεσε ποτέ σε αυτούς που έχουν κάνει το κακό, γιατί το σύμπαν με ρημνεί γι' αυτό. Η ταινία του Γιάννη Μαραγδί, που άφησε τις καλύτερες εντυπώσεις για το συναισθηματικό φορτίο που δημιουργεί στον θεατή και μέσα από την οποία αποτυπώνονται στιγμές από τη ζωή και το έργο του Νίκου Καζαντζάκη, θα προβληθεί σε μεγάλη διανομή στις αίθουσες από τις 23 Νοεμβρίου από την Audio Visual. Χαίρομαι που ήμουν άνθρωπος. Άνθρωπος και Έλληνας. Ελιά και Ελλάδη στην Κρήτη, πολιτισμός, περιβάλλον, υγεία και οικονομία είναι το θέμα των εκδηλώσεων που ξεκίνησαν χθες στα Χανιά και θα συνεχιστούν στην υπόλοιπη Κρήτη με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα ελαιοκομείας. Τις προσπάθειες ελαιοτριβίων της Κρήτης να παράξουν υψηλής ποιότητας ελαιόλαδο εφαρμόζοντας σωστές πρακτικές έκθλιψης επιβράβευσε ο Σύνδεσμος Ελαιοκομικών Δήμων Κρήτης.
Στην εκδήλωση που οργάνωσαν ο ΣΕΔΙΚ σε συνεργασία με την Περιφέρεια και το Μεσογειακό Αγρονομικό Ινστιτούτο Χανίων, τονίστηκε η αξία της διατήρησης των σωστών μεθόδων σε όλα τα στάδια παραγωγής και διακίνησης του ελαιολάδου. Είδαμε καταρχήν ότι σε όλα τα στάδια, κατά πόσο όλα αυτά τα στάδια επηρεάζουν την ποιότητα. Αλλά πράγματι από το στάδιο της, από το ελαιουργείο και μετά, χρειάζεται τεράστια προσοχή από ό,τι μας έδειξαν εδώ οι ειδικοί επιστήμονες, διότι είναι πολύ λεπτή η διαφορά από το να πάρουμε ένα λάδι απλά καλό, από το ένα εξαιρετικό λάδι το οποίο μπορεί να βρει και την ανάλογη τιμή για τον παραγωγό του. Για τις προσπάθειες της Περιφερειακής Αρχής να ενθαρρύνει τον ποιοτικό δρόμο στην παραγωγή του ελαιολάδου, μίλησε ο Αντιπεριφερειάρχης Νίκος Καλογερής. Εμείς, σαν Περιφέρεια, μέσω της αγροδιατροφικής σύμπραξης, αυτό προσπαθούμε να κάνουμε όλα αυτά τα χρόνια, να μπορέσουμε την αξία του αυτή, την σπουδαία αξία, να την αναδείξουμε και να βρει τον δρόμο που πρέπει. Οι εκδηλώσεις για την Παγκόσμια ημέρα ελαιοκομείας με σημείο αναφοράς στο εξαιρετικής ποιότητας κριτικό ελαιόλαδο θα συνεχιστούν έως τις 30 Νοεμβρίου. Είδαμε και θέματα γενικότερα από της κουλτούρας του ελαιολάδου, της σημασίας που έχει το ελαιόλαδο για μας στην Κρήτη και τους κριτικούς. Δεν το βλέπουμε απλά σαν ένα εισόδημα ή σαν των αγροτών ή σαν συμπλήρωμα εισοδήματος από όλους εμάς που διατηρούμε κάποιες ελιές εδώ στην Κρήτη, αλλά είναι συνυφασμένο με την διαδρομή μας, την ιστορική διαδρομή μας και τον πολιτισμό μας.